Κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε στο Υπάρχει Λόγος. Αλλάξαμε τον προσκεκλημένο, γιατί πρέπει να μοιράσουμε όλες τις εκπομπές, γιατί είναι τόσο πολλοί οι αξιόλογοι άνθρωποι που συμμετέχουν στα ψηφοδέλτια, που πρέπει οπωσδήποτε να ακουστεί ο λόγος τους. Και για να γνωρίσετε κι εσείς περισσότερους ανθρώπους, ώστε να έχετε το περιθώριο την ώρα που παίρνετε το ψηφοδέλτιο ή πιο μπροστά, να σκεφτείτε ποιον ψηφίζετε και γιατί τον ψηφίζετε. Λοιπόν, στη συντροφιά μας, θα έλεγα τη φιλική, ούτε καν πολιτική, εγώ δεν είμαι δημοσιογράφος, είναι ο κ. Πέτρος Σινιωτάκης, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος Δύναμη Πολιτών, με επικεφαλής τον Βασίλη Λαμπρινό. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Χιντινάκη. Κύριε Σινιωτάκη, μιλήσαμε στο τηλέφωνο το πρωί, πηγαίνετε από το ένα μέσο στο άλλο. Πώς πάει, πώς βλέπετε την πολιτική αυτές τις μέρες, τι σπράτετε? Πολύ όμορφη διαργασία. Η πολιτική συνάντηση, όταν συνοδεύεται με διάλογο με τους πολίτες, με τους δημοσιογράφους, με εσάς, γίνεται εκκλησία του Δήμου. Γίνεται πραγματικά μια μόχλευση όλων των ζητημάτων, αναπτύσσονται οι θέσεις, οι απόψεις, δίνεται η δυνατότητα και εμείς οι ίδιοι να συνειδητοποιήσουμε πού είμαστε σωστοί, πού είμαστε λάθος, και νομίζω στο τέλος έτσι πρέπει να αντιμετωπίζουμε τις εκλογές. Όχι σαν μια μάχη πολιτικών αντιπάλων, αλλά σαν ένα αγώνα συναγωνιστών για την πόλη, για το βέλτιστο καλό της πόλης. Νομίζω ότι όλοι έχουμε να δώσουμε καταρχάς. Και η παρούσα Δημοτική Αρχή και οι συναγωνιστές, οι δημοτικές υποψήφιες ομάδες των άλλων συνδυασμών έχουν και πρόγραμμα και πρόσωπα και θέσεις, και νομίζω ότι όλοι μετά την ψήφο του Ηρακλειώτικου λαού στις 18 και στις 25 του Μάη, νομίζω ότι θα έχουμε να συμβάλλουμε στο Ηράκλειο του μέλλοντός μας. Του μέλλοντός μας, κύριε Χιντινάκη, το οποίο πρέπει να είναι δυναμικό, πρέπει να είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικό, πρέπει να είναι μητροπολιτικό, γιατί το Ηράκλειο νομίζω έχει να παίξει ένα μεγάλο, και έπαιζε ιστορικά ένα μεγάλο ρόλο στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Πρέπει να τον αναβαθμίσει το ρόλο του, πρέπει να ισχυροποιήσει τις δυνατότητες που δίνει και να προσελκύσει σπουδαστές, φοιτητές, ερευνητές, επισκέπτες, γιατί έχει όλα τα φόντα να διαδραματίσει αυτό το σημαντικό ρόλο που σας περιγράφω. Έχει μεγάλα και σπουδαία ερευνητικά ιδρύματα. Έχει, αν θέλετε, ένα από τα μεγαλύτερα και σπουδαιότερα αρχαιολογικά μουσεία. Που σήμερα δόθηκε στην... Βεβαίως. Παρόλες τις καθυστερήσεις, παρόλα τα προβλήματα που υπήρξαν, νομίζω ότι σήμερα οι επισκέπτες από όλο τον κόσμο μπορούν να γευτούν το μινωικό πολιτισμό. Έχουμε και την Κνωσό. Την Κνωσό. Και σαν πόλη στην ιστορία της, σαν πόλη. Βεβαίως. Βεβαίως. Ήταν η πόλη, η θαλασσοκράτηρα, η πόλη του εμπορίου, η πόλη της συναλλαγής με όλους τους όμορους λαούς, και νομίζω αυτό το δρόμο και εμείς πρέπει να τον αγγίξουμε και να τον αγκαλιάσουμε και να βρούμε το βηματισμό μας σε αυτές τις πραγματικά δύσκολες εποχές που βιώνει ο ελληνισμός, αν θέλετε η Νότια Ευρώπη, και αν θέλετε και η Ευρώπη ολόκληρη. Σωστά. Αλλάζουν τα πάντα γεωπολιτικά, βλέπουμε ότι ανακατατάσσονται, οι δυνάμεις αναζητούν να ανέβουν επίπεδα. Η κυριαρχία των Αμερικάνων είναι επισφαλής. Η Ρωσία, η Κίνα, η Ινδία, οι αναδυόμενες αγορές πλέον επιβάλλουν. Σε ένα τέτοιο κόσμο επιβάλλουν λοιπόν και οι μικρές χώρες, οι τοπικές κοινωνίες να αναζητήσουν σαν πρόκληση και σαν απάντηση στους καιρούς ένα βηματισμό πιο γρήγορο, πιο δυνατό, και αυτό για να γίνει, κύριε Χιντινάκη, χρειαζόμαστε τους καλύτερους, να μας εκπροσωπήσουν οι καλύτεροι και στην πολιτική και στην οικονομία και στον αθλητισμό και στον πολιτισμό. Μια αξιοκρατία που η οποία δεν υπήρχε στα προηγούμενα χρόνια. Βεβαίως. Εσείς ξεκινήσατε αυτή την προσπάθεια του συνδυασμού σας, στην αρχή τη θυμάμαι, ως τρία πρόσωπα, τρεις πρόεδροι, βγήκατε στην μπροστά και τελικά παραχωρήσατε την αρχηγία στον κύριο Λαμπρινό. Ουσιαστικά όμως ακόμα ο κόσμος ξέρει ότι Πασπάτης, Ινιωτάκης, Λαμπρινός ήταν εκείνοι που ξεκίνησαν την προσπάθεια αυτή. Εσείς είχατε και μια εμπειρία από το τεχνικό επιμελητήριο που κάνετε. Πόσα χρόνια πρόεδρος? Ήμουν 7 χρόνια πρόεδρος. 7 χρόνια. 2 θητείες. Είχατε λοιπόν μια εμπειρία σε ένα συνδικαλιστικό, ας πούμε, όργανο. Ένα επιστημονικό φορέα. Ένα επιστημονικό φορέα. Και από εκεί είδατε ότι μπορέσετε να προσφέρετε σε αυτή την πόλη. Την πόλη που την αγαπάτε. Ναι. Άρα μπορείτε να πείτε λοιπόν στον τηλεθεατή αυτή τη στιγμή γιατί εγώ συμμετέχω. Γιατί ο Πέτρος Σινιωτάκης συμμετέχει στην προσπάθεια αυτή.
Καταρχάς αναφέρατε ήδη μία καινοτομία της δύναμης πολιτών. Είναι μία συλλογική δράση. Ήμασταν 3 άνθρωποι, 3 προσωπικότητες από 3 διαφορετικούς επαγγελματικούς επιστημονικούς χώρους, αλλά και από 3 διαφορετικούς πολιτικούς χώρους. Είναι γνωστές οι καταβολές μας. Το είπε ο Βασίλης ο Λαμπρινός πολύ ωραία στην εναρκτήρια ομιλία του. Δεν τρεπόμαστε για την ιστορία, την πολιτική την οποία έχει ο καθένα μας. Ούτε την κρύβουμε, κύριε Χιντηράκη. Όμως η δύναμη πολιτών είναι μία ανεξάρτητη παράταξη. Η παράταξη των πολιτών του Ηρακλείου. Ενωθήκαν οι δυνάμεις. Είπαμε θα αφήσουμε στην άκρη. Αφήσαμε το μανδύα τον πολιτικό και βάλαμε το μανδύα της αυτοδιοίκησης, το μανδύα της πόλης. Μπήκαμε και οι 3. Και εγώ ήθελα να γίνω δήμαρχος, κύριε Χιντηράκη, και το λέω ευθέως. Και ο Γρηγόρης ο Πασπάτης. Και πιστεύω ότι πληρούμε όλα εκείνα τα κριτήρια τα οποία, αν θέλετε εσείς να μου θέσετε, θα σας τα απαριθμίσω και θα σας απαντήσω γιατί. Όμως, και εγώ και ο Γρηγόρης ο Πασπάτης βάλαμε το εγώ κάτω. Είπαμε ότι η προσωπικότητα του Βασίλη του Λαμπρινού, ο άνθρωπος, ο επιστήμονας, ο διακεκριμένος νομικός, αντανακλά στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καλύτερα το μήνυμα το οποίο θέλουμε εμείς να στείλουμε στην κοινωνία, το κάνει πιο ευδιάκριτο, μπορεί να είναι, αν θέλετε, η αιχμή του δώρατος, και βάζουμε το εγώ από κάτω, συντασσόμαστε με τον Βασίλη τον Λαμπρινό και δημιουργούμε μια μεγάλη ομάδα, γιατί εκτός τους 3 στη συνέχεια ήρθαν πάρα πολλοί συμπολίτες μας από όλες τις παραγωγικές ομάδες, οικοδόμοι, νοικοκυρές, άνεργα παιδιά, φοιτητές, από όλες τις τάξεις του εργατικού κέντρου, του εμπορικού επιμελητηρίου, και πλαισιώσανε ένα σπουδαίο ψηφοδέλτιο. Είναι μια συλλογική προσπάθεια, λοιπόν. Είναι μια συλλογική προσπάθεια ανθρώπων που είμαστε επαγγελματίες στον κλάδο μας και όχι επαγγελματίες στις πολιτικές, κύριε Χιντηράκη. Ναι. Είπα κάτι, νομίζω, το οποίο πρέπει να αξιολογηθεί. 2 θητείες, κύριε Χιντηράκη. Ο Πέτρος ο Νιωτάκης, όταν ρωτήθηκε γιατί φεύγετε, κύριε Νιωτάκη, γιατί δεν συνεχίζετε το έργο σας. Ποτέ δεν τελειώνει το έργο. Ποτέ. Πάντα υπάρχουν και, αν θέλετε, και μεγαλύτερες προκλήσεις. Και ειδικά σήμερα στο τεχνικό επιμελητήριο τα θέματα είναι ακόμα σημαντικότερα, παρόλο που ειδικά στη δεύτερη θητεία έλεγα ότι είναι η δυσκολότερη τριετία που πέρασε ποτέ πρόεδρος σε τεχνικό επιμελητήριο. Σήμερα, γιατί εγώ παραμένω ενεργό μέλος του τεχνικού επιμελητηρίου, είμαι εκλεγμένος στην κεντρική αντιπροσωπεία του ΤΕ, βλέπω ότι οι προκλήσεις είναι ακόμα πιο δύσκολες. Όμως θεωρώ ότι, όπως γίνεται στην Αμερική, όπως γίνεται σε προηγμένες κοινωνίες, αυτό όμως θέμα είναι κεντρικής κυβέρνησης. Θα πρέπει να αλλάξει αυτό και να κάνουμε τη δικλίδα να έχουμε, κύριε Χιντηράκη, 2 θητείες σε όλα τα όργανα. Δύο θητείες. Η εναλλαγή των προσώπων. Αν θέλετε, η ανανέωση του στελεχειακού και του πολιτικού προσωπικού της χώρας είναι αναγκαία και ικανή συνθήκη για να δίνει όθηση στα πράγματα για να πηγαίνουμε προς το καλύτερο. Αυτό όμως είναι και μια αιχμή για τον κύριο Κουράκη που συνεχίζει για την 4η τριετία του. Όμως, αφού ο νόμος του δίνει το δικαίωμα να συνεχίσει και αν θέλει να τελειώσει το έργο του, εγώ δεν νομίζω ότι αυτό μπορεί να του πει κανείς τίποτα αυτή τη στιγμή, να το καταλογίσει αυτό. Όχι. Εγώ λέω κάτι διαφορετικό. Είναι μια πρόταση, είναι, αν θέλετε, μια δικλίδα θεσμική, η οποία πρέπει να υπάρχει και σε ηθικό και σε θεσμικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει και βεβαίως μπορεί ο καθένας να διεκδικήσει και 3 και 4 και 5 θητείες. Όμως, ναι, εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, αν θέλουμε πραγματικά να συμβάλλουμε όλοι σε αυτό που λέμε πολιτική ζωή του τόπου, με μια, αν θέλετε, συνεχή αναβάθμιση της προσφοράς και της συμφωνίας και της συνεισφοράς όλων μας, θα πρέπει οι 2 θητείες σε όλα τα όργανα, σε όλα τα επίπεδα, ναι, σε όλα τα επίπεδα να είναι γεγονός. Κύριε Νιωτάκη, πέστε μου, αυτή τη στιγμή εσείς έχετε μελετήσει το δημοτικό έργο, τους τομείς του δημοτικού έργου. Ασφαλώς το έχετε, γιατί από όσα κατέβετε να κουβεντιάσετε με τον κόσμο. Ξέρετε τους τομείς του δημοτικού έργου, από την καθαριότητα, από το κυκλοφοριακό, από την πρόνοια κλπ. Πού νομίζετε εσείς με το στελεχειακό δυναμικό που έχετε αυτή τη στιγμή, την ομάδα που λέτε το έχετε μαζέψει, ότι μπορείτε να κάνετε περισσότερα πράγματα από ό,τι έκανε η περασμένη Δημοτική Αρχή? Μάλιστα. Και πώς? Λοιπόν, γιατί ξέρω καλά ότι δεν μηδενίζετε ποτέ, το είπατε και στην αρχή. Δεν μηδενίζετε τίποτα που έγινε. Υπάρχει περίπτωση ο Βασίλης ο Λαμπρινός και η δύναμη πολιτών να μηδενίσει το έργο είτε του Γιάννη του Κουράκη είτε οποιαδήποτε δημοτικής αρχής υπήρξε. Γιατί έργο γινόταν από το 1974, μην πάμε πιο πίσω, και επί του αείμνης του Καρέλη και επί του
των επομένων δημάρχων του Κληρονόμου, Ασλάνης, Φαρσάρης, ναι. Και μάλιστα νομίζω ότι συμβάλλανε όλοι τους παράγοντας αρκετό έργο σε επίπεδο μελετών, οι οποίες, ξέρετε, ένα οποιοδήποτε τεχνικό έργο, ειδικά όταν είναι ασύνθετο, ένα μεγάλο, όπως είπατε για παράδειγμα το πολιτιστικό κέντρο, χρειάζονται δεκαετίες πραγματικά. Η ορίμαση που λέτε εσείς στη τεχνική. Η ορίμαση, αυτό ακριβώς, μέχρι τη χρηματοδότηση, να εξευρεθούν οι πόροι και την υλοποίησή του. Άρα λοιπόν όλοι όσοι έχουν περάσει έχουν συμβάλει. Το μεγάλο λοιπόν ζήτημα, και αυτή είναι η δεύτερη, αν θέλετε, μεγάλη διαφοροποίηση της δύναμης πολιτών από την παρούσα Δημοτική Αρχή, αλλά εκτιμώ και από άλλες παρατάξεις, είναι η εξής. Είναι η ιεράρχηση και οι προτεραιότητες. Δηλαδή, θα σας το πω με ένα απλό παράδειγμα, κύριε Χιντηράκη. Σήμερα, πριν από 2 μήνες για την ακρίβεια, η Δημοτική Αρχή ανήγγειλε ότι με απευθείας ανάθεση θα δημοπρατήσει το έργο της ανάπλασης της Πλατείας Ελευθερίας. Ρωτάω εγώ λοιπόν, σήμερα, στην παρούσα οικονομική κρίση, όπου πραγματικά οι πόροι είναι ελάχιστοι και από τις δημόσιες επενδύσεις και από τα ευρωπαϊκά προγράμματα, πρέπει να είναι έργο πρώτης προτεραιότητας η ανάπλαση, τα έργα καλοπισμού, όπως θα μπορούσε να πει κανείς, τα έργα τα οποία, αν θέλετε, κάποιοι άλλοι τα λένε έργα βιτρίνας, ή θα πρέπει να μπουν σε προτεραιότητα έργα υποδομών, και αναφέρομαι για παράδειγμα πολύ σημαντικό έργο για εμάς υποδομών, ο έλεγχος της στατικής επάρκειας όλων των δημόσιων κτηρίων και ειδικότερα των σχολείων, ειδικότερα των δημοτικών νηπιαγωγείων παιδικών σταθμών που πάνε τα παιδιά μας και τα οποία αυτή τη στιγμή, αρκετά εκ των οποίων έχουν σοβαρά στατικά ζητήματα, να ελεγχθούν 1 προς 1 και να είναι σε πρώτη προτεραιότητα η στατική του θωράκιση. Ναι. Αλλά να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, γιατί θα πάμε το χρόνο μας μόνο σε ένα και θέλετε να πείτε πάρα πολλά πράγματα. Βεβαίως. Δεύτερο θέμα. Ναι, πείτε μου, ναι. Ιεράρχηση. Δεύτερο θέμα πάρα πολύ μεγάλο. Το νερό. Το νομίζω ότι σε αυτή την περίοδο όλοι έχουμε ασχοληθεί με το νερό. Όλοι έχουμε ασχοληθεί με το τεράστιο θέμα ότι το Ηράκλειο έχει τεράστιες ανάγκες σε υδατικό απόθεμα. Θα σας αναφέρω απλά, κύριε Χιντηράκη, ότι 18 εκατομμύρια κυβικά χρειάζεται το Ηράκλειο ετησίως, εκ των οποίων το 50% χάνεται είτε από διαρροές, είτε από κλοπές. Ναι. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό το τεράστιο ποσό, εάν υπολογίσουμε το κόστος, γιατί είναι με άντληση το 90%, το κόστος για το Δήμο, εάν καταφέρναμε να αντικαταστήσουμε όλα τα δίκτυα, να είναι έργο προτεραιότητας, η αντικατάσταση των δικτύων, και για λόγους ποιότητας και για τον λόγο ότι έχουμε απώλειες. Ναι. Τι κέρδη τεράστια θα είχε ο Δήμος, πόσο θα κερδίζαμε σαν πολίτες, τι χρήματα θα εξοικονομούσαμε, και είναι ένα πραγματικά μεγάλο έργο υποδομής. Και ξέρετε, αυτά τα έργα δεν θα τα κάνουμε μέσα σε 1 τριετία, σε 1 τετραετία. Θα ξεκινήσουμε σήμερα και θα ολοκληρωθούν σε 5, σε 10, σε 15 χρόνια. Όμως είναι έργα πνοής. Θέλετε να σας πω από αυτό όμως μια προσωπική μου άποψη? Βεβαίως. Στον Άγιο Γιάννη που μένω έγινε αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία. Τώρα και 6 μήνες όλος ο Άγιος Γιάννης άλλαξε δίκτυο. Πάρα πολύ ωραία. Άρα δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας πω για τα υπόλοιπα μέτρα. Θα πρέπει λοιπόν να γίνει πρώτη προτεραιότητα. Βεβαίως. Έχουν αντικατασταθεί. Δεν λέει κανείς ότι σε όλο το Ηράκλειο έχουμε προπαλαιωμένα. Δεν ξέρω το μέγεθος της αντικατάστασης. Χρειάζεται λοιπόν να προγραμματιστεί και να είναι πρώτη προτεραιότητα τα κονδύλια τα οποία έχουμε από τις δημόσιες επενδύσεις ή τους ευρωπαϊκούς πόρους να προσανατολιστούν προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Δηλαδή προτιμώ να έχω αυτή τη στιγμή αντικατάσταση όλου του δικτύου του Ηρακλείου παρά να κάνω ακόμα ένα πεζοδρόμιο, μια πλατεία ή οτιδήποτε. Και θα μου πούν κάποιοι συνάδελφοί μου, κυρίως μηχανικοί, ότι μα ξέρεις, Πέτρο, είναι κονδύλια που έρχονται σε συγκεκριμένους τομείς, σε συγκεκριμένα μέτρα και δράσεις. Ναι. Να μην τα πάρουμε. Αυτό λοιπόν θα πούν οι συνάδελφοι. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να γίνει ξεκάθαρο στα Υπουργεία, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι έχουμε σοβαρά ζητήματα, και όχι μόνο στην Κρήτη και στο Ηράκλειο, σε όλες τις ελληνικές περιφέρειες, που παρόλο που θα έπρεπε εμείς, όπως τα άλλα κράτη-μέλη, να έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο και να έχουμε ήδη τις υποδομές μας σε άριστο επίπεδο, δεν το έχουμε κάνει και θα πρέπει να πέσουν
εκεί τα χρήματα την επόμενη προγραμματική περίοδο. Από ό,τι καταλαβαίνω λοιπόν, σε ένα παζλ που είναι το Ηράκλειο, εσείς θέλετε τα τετραγωνάκια αυτά να μπαίνουν με ιεράρχηση. Βεβαίως. Και όχι αποσπασματικά. Όχι επειδή υπάρχουν χρήματα και έχουν προβλεφθεί χρήματα για συγκεκριμένες δράσεις αναπλάσεων, για παράδειγμα. Να εστιάζουμε εκεί, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές και βεβαίως θα πρέπει να γίνουν, αλλά ξαναλέω με προτεραιότητα στα μεγάλα ζητήματα τα οποία ταλανίζουν το Ηράκλειο και τους πολίτες. Το τρίτο μεγάλο θέμα, βέβαια, το τρίτο μεγάλο θέμα, κύριε Χιντηράκη, είναι, και έχω εδώ, κοιτάξτε, αυτός εδώ ο κατάλογος που βλέπετε, έκατσαν οι καλοί συνάδελφοί μου οι οποίοι βοηθάνε, συγκεκριμένα ο Λεωνίδας ο Δραδάκης, και έκανε μία καταγραφή όλων των πολεοδομικών μελετών που είναι σε κρεμότητα. Τα προβλήματα τα οποία έχουν στο χώρο του ΤΕΗ, στον Εσταυρωμένο, στο Περιφερειακό Κεντρικό, στη Θέρσο, όλες αυτή τη στιγμή οι επεκτάσεις του σχεδίου πόλεως στην Αγία Τριάδα, στον Αγία Νιτοχωστό, στην Αμφιθέα, στον Κάτω Κατσαμπά, Ανατολικό Πολεοδομικό Κέντρο, Βασιλείας, Καλάνη, Καρτερό, τα οποία δυστυχώς βρίσκονται στα συρτάρια του Δήμου και του Υπουργείου και που δεν προχωρούν και ο κόσμος είναι σε απόγνωση. Θέλει να κτίσει. Λέμε ότι η οικοδομική δραστηριότητα έχει ισοπεδωθεί. Μα πώς, εάν δεν λύσουμε τα ζητήματα των επεκτάσεων του σχεδίου πόλεως, θα μπορέσει ο πολίτης να επενδύσει τα χρήματά του? Πώς θα απελευθερώσουμε τις δυνάμεις στην οικοδομή? Πώς πραγματικά θα έχουμε ένα πολιτισμένο περιβάλλον στην πόλη μας όταν δεν γίνει συντεταγμένα μέσα από τις επεκτάσεις των σχεδίων πόλεων? Εννοείται ότι ο Δήμος δεν πιέζει τα πράγματα όσο πρέπει? Παράδειγμα. Εντάξει, χρειάζεται, όπως είπατε και εσείς, και κυβερνητική βούληση. Για παράδειγμα, αν πιάσουμε εδώ την μελέτη στον Ξηροπόταμο, θα δούμε ότι δεν έχει γίνει η οριοθέτηση της μελέτης του ποταμού του Ξηροποτάμου, γιατί ακριβώς δεν έχει κατασκευαστεί ένα φράγμα στις Δαφνές, φράγμα που θα μας έδινε και νερό και θα γινόταν η οριοθέτηση όπως έπρεπε για να προχωρήσει η μελέτη και να ολοκληρωθεί οι φάσεις οι οποίες χρειάζονται για να έχουμε την προχώρησε το φράγμα των Δαφνών. Δυστυχώς. Πρόσφατα άκουσα πάλι μια κουβέντα να γίνεται. Δυστυχώς δεν έχει προχωρήσει και υπάρχουν μεγάλα ζητήματα, πολύ σημαντικά ζητήματα στην ολοκλήρωση, σας ξαναλέω, πλήθους όλων σχεδόν των πολεοδομικών μελετών που αυτή τη στιγμή είναι στο τραπέζι του Ηρακλείου. Κύριε Νιωτάκη, είπατε τρία όμως που αφορούν και την ειδικότητα σας σαν τεχνικού. Να πάμε και σε άλλα θέματα. Ας πάμε στον κοινωνικό τομέα, στον αθλητισμό, στον πολιτισμό, στο κυκλοφοριακό. Πολύ ωραία. Ναι, έτσι, αλλά για την οικονομία του χρόνου να τα πούμε λίγο. Και τον κύριο Δροσίτη, για τον αθλητισμό. Η δικιά μας η φιλοσοφία θα είναι η συμμετοχή του πολίτη σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή για εμάς το στίχημα δεν είναι να κάνουμε αυτή τη στιγμή, που δεν είναι βέβαια ευθύνη του κυρίου Κουράκη. Το Παγκρίτιο Στάδιο δεν κατασκευάστηκε από τη Δημοτική Αρχή του κυρίου Κουράκη, όπως και άλλα μεγάλα έργα τα οποία έγιναν, τα οποία επιμελώς βέβαια καρπώνεται. Όμως το Ηράκλειο δεν χρειάζεται τέτοια μεγάλα έργα. Δεν χρειάζεται δηλαδή ένα Παγκρίτιο Στάδιο το οποίο δεν γεμίζει. Έχει τεράστια κόστη συντήρησης. Χρειάζεται να σπρώξουμε τους πολίτες και να κάνουμε προγράμματα μαζικού αθλητισμού. Θα πρέπει να δούμε πώς οι πολίτες του Ηρακλείου θα αγαπήσουν τον αθλητισμό και θα συμμετέχουν ήδη. Και αυτό θα έχει τεράστια σημασία σε όλα τα επίπεδα της ζωής του ίδιου του πολίτη, αλλά και της ίδιας της πόλης. Δηλαδή, αν καθίσουμε να μετρήσουμε τις ώρες που αθλείται ο πολίτης, αν κάνουμε μελέτη, και υπάρχουν άνθρωποι ειδικοί στον αθλητισμό που μελετάνε, θα δείτε ότι τα ωφέλη είναι πολλαπλά. Δηλαδή, από το να παρουσιάσω ένα στάδιο, ένα σύγχρονο στάδιο, που είναι στολίδι πραγματικό, και δεν λέω, πολύ καλά κάναμε και το έχουμε, στο Ηράκλειο και στην Κρήτη και μας κοσμεί, εμείς θα πρέπει να δούμε την ουσία μέσα από τη συμμετοχή των πολιτών και αυτό θα είναι το μεγάλο κέρδος. Το ίδιο βεβαίως και στα άλλα ζητήματα που αφορούν την εικόνα της πόλης. Για παράδειγμα, η καθαριότητα. Η καθαριότητα της πόλης δεν μπορεί να είναι ευθύνη μόνο της Δημοτικής Αρχής ή να εγκαλούμε το Δήμαρχο, τη Δημοτική Αρχή. Θα πρέπει να καταλάβει ο πολίτης, ο καθένας από εμάς, ότι θα πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία, θα πρέπει να κάνουμε πράξη αυτό που λέμε αγαπά στην πόλη σου, απόδειξη. Θα πρέπει όμως η Δημοτική Αρχή να κάνει προγράμματα εκπαίδευσης από τα δημοτικά σχολεία, ώστε ο κόσμος να μάθει την ανακύκλωση, κύριε Χιντηράκη. Θα πρέπει να καταλάβει ότι αυτή είναι ο σωστός τρόπος αντίληψης, ο σύγχρονος τρόπος αντίληψης σε όλο τον κόσμο σήμερα, και εκεί που υπάρχουν εργοστάσια καύσης τα εγκαταλείπουν σιγά σιγά και μπαίνουν στις λογικές ανακύκλωσης, κομποστοποίησης
και, αν θέλετε, της αειφορικής διαχείρισης των στερεών αποβλήτων. Μα εκεί δεν πάει τώρα η κατάσταση. Εκεί θα πάει και, εκεί θα πρέπει, το ίδιο λέγει. και εκεί θα πρέπει να σπρώξουμε τα πράγματα, συμμετέχοντας όμως ο πολίτης, εκπαιδεύοντας τον πολίτη, δίνοντας του τη δυνατότητα να έχει κάδο για τα μέταλλα, κάδο για τα χαρτιά, κάδο για τα πλαστικά και να κάνουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα από την πηγή έως την πραγματικά τελική διαχείριση των απορριμμάτων. Εγώ το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Αλλά τώρα λέτε τη συμμετοχή, όλοι οι σύνδυασμοι τη λένε τη συμμετοχή του πολίτη. Το πώς θα καταφέρεις όμως να την έχεις. Εδώ εκεί έχετε το μαγικό ραβδάκι που θα πείσετε ξαφνικά κάποιον. Ναι, αφού δεν προσπάθησαν να το πείσουν και οι προηγούμενοι, θα σας πει κάποιος. Δεν είμαι σίγουρος για το πόσο το έκαναν ή αν το έκαναν, δεν το έκαναν πιστικά. Ο κόσμος, κύριε Χιντιράκη, δεν πείθεται απλά με λόγια. Θέλει πρακτικές, θέλει να του δείξει σχέδιο, θέλει να του δείξει τον τρόπο. Θα ακολουθήσει. Μην ξεχνάτε ότι πλέον οι νέες γενιές που έρχονται, οι νέες γενιές Ηρακλειωτών, είναι γενιές οι οποίες έχουν μια πολύ καλή εκπαίδευση. Με μεταπτυχιακά, με ταξίδια στο εξωτερικό. Ταξιδεύουν τα νέα παιδιά. Άλλες παραστάσεις. Έχουν παραστάσεις. Βλέπουν το επίπεδο ζωής στις πόλεις στις οποίες έκαναν σπουδές ή όταν επισκέπτονται στα διάφορα προγράμματα ερευνητικά, εκπαιδευτικά τα οποία συμμετέχουν. Μπορούν να τα κάνουν πράξη στην Ελλάδα. Εδώ ξέρετε γιατί λέμε ότι οι Έλληνες μεγαλουργούν όταν φύγουν από την Ελλάδα. Γιατί εκεί πηγαίνουν και βλέπουν πλαίσιο. Βλέπουν ολοκληρωμένα προγράμματα, στρατηγικό σχεδιασμό και υλοποιούν έτσι τα στοιχεία τα οποία έχουν από τις σπουδές τους μέσα από κανάλια συγκεκριμένα. Εδώ λοιπόν, και δεν είναι μόνο θέμα δημοτικό, είναι και αν θέλετε σε επίπεδο κράτους, σε επίπεδο κοινωνίας ολόκληρης, να βρούμε τους τρόπους να πάμε συντεταγμένα, να πάμε μέσα από συγκεκριμένες δικλείδες και να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν θα ανακαλύψουμε εμείς την Αμερική. Τα έχουν κάνει χώρες που είναι δίπλα μας, χώρες οι οποίες ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά από εμάς. Δηλαδή, γιατί να πηγαίνουμε στη Βουδαπέστη, στην Πράγα και να νιώθουμε αυτό το δέος? Γιατί πραγματικά να μην πιστέψουμε κι εμείς ότι μπορούμε σε μια χώρα τόσο όμορφη, σε μια μοναδική χώρα, σε ένα από τα ομορφότερα νησιά του κόσμου, σε μια πόλη με τόσο βαριά ιστορία και τόσο μεγάλο πολιτισμό, να νιώθουν και οι επισκέπτες και εμείς ότι είναι μια μοναδική χώρα την οποία κάνουμε ό,τι μπορούμε να το αναδεικνύουμε συνεχώς. Θα σας πει κάποιος ότι το Ηράκλειο τα τελευταία χρόνια άλλαξε όψη. Ναι. Και ίσως έχετε και ένα αντίλογο ότι ναι, μπορεί να άλλαξε, αλλά μπορεί να μην άλλαξε όπως θα έπρεπε να είναι. Έτσι. Βεβαίως, άλλαξε και προς το καλύτερο, κύριε Χιντιράκη. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι δεν άλλαξε και ότι δεν έγιναν έργα και ότι δεν βελτιώθηκε η όψη του Ηρακλείου. Αν το πει αυτό κάποιος, ή δεν ζει στο Ηράκλειο ή είναι κακόπιστος. Όμως, εδώ θα πρέπει να λέμε πάντα την αλήθεια, κύριε Χιντιράκη. Ποιος άλλαξε? Έγραψα πρόσφατα ένα άρθρο το οποίο διαβάζει και μάλιστα από χιλιάδες συμπολίτες μας. Ποιος άλλαξε αλήθεια την όψη του Ηρακλείου? Ποια είναι τα έργα, τομές που άλλαξαν την όψη του Ηρακλείου? Πότε έγιναν οι συμβάσεις που έγιναν οι πεταλοειδείς, κομβικό έργο για την εικόνα του Ηρακλείου? Πότε ξεκίνησαν τα έργα στην παραλιακή? Τώρα θα μου πείτε όμως ότι ποιος τα ξεκίνησε και πριν από λίγο μου είπατε για τη συνέχεια. Βεβαίως. Κάποιος ξεκινάει, κάποιος τελειώνει. Προσέξτε, αυτά όμως τα έργα. Τα καρπώνεται συνήθως ο τελευταίος. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν ήταν καν να τα καρποθεί ο κύριος Κουράκης. Γιατί δεν ήταν η προϊσταμένη αρχή, δεν ήταν ο τελικός δικαιούχος, δεν ήταν αυτός ο οποίος επέβλεπε τα έργα. Ήταν έργα του Υπουργείου Περιβάλλοντος, Χωροταξία, Δημοσίων Έργων τότε, τα οποία τα επέβλεπε η ΙΔΕ ΒΟΑΚ. Ο κύριος Κατσίκας επέγραψε, στελέχη της ΙΔΕ ΒΟΑΚ, τα παρακολούθησαν, αυτοί έκαναν τα έργα. Και είναι μια μεγάλη αλήθεια ότι οφείλουμε στο ότι το Ηράκλειο ήταν Ολυμπιακή πόλη, αυτά τα μεγάλα έργα που άλλαξαν, και γιατί χρειάστηκαν τεράστια κονδύλια και γιατί, αν θέλετε, παρακάμφθηκαν γραφειοκρατικές διαδικασίες που αλλιώς δεν ξέρω αν θα κατάφερνε το Ηράκλειο και η Ελλάδα να τις παρακάμψει, και έγιναν ταχύτατα και έδωσαν αυτή την αίσθηση της αλλαγής που καμία άλλη πόλη, αν θέλετε, στην Κρήτη δεν σου δίνει αυτή την αίσθηση της αλλαγής. Να γίνω συνήγορος κάποια στιγμή. Βεβαίως. Και ο Βόλος ήταν Ολυμπιακή πόλη. Και όμως δεν έκανε τίποτα. Άρα υπήρχε μια ικανότητα, δεν ξέρω αν είναι ο Μαμουλάκης, ο Κώστας να είναι Ολυμπιακές πόλεις, αλλά να μην κάνουν τίποτα. Εμείς εδώ κάναμε. Εγώ θα έλεγα ότι να μην το επικεντρώσετε εκεί
την κριτική σας, να επικεντρώσετε σε θέματα που μπορούν να γίνουν τώρα. Ναι. Τώρα να ψάξουμε ποιος υπέγραψε και ποιος το έργο. Κύριε Χιντηράκη, φίλος ο Γιάννης Σοκουράκης, αλλά φίλτατη η αλήθεια. Ναι. Η αλήθεια θα πρέπει να λάμψει, κύριε Χιντηράκη. Θα πρέπει να ξέρετε κι εσείς και οι τηλεθεατές μας και οι πολίτες μας για να επιλέξουν σωστά τι έκανε ποιος, τα του Καίσαρα στον Καίσαρα. Εμείς δεν κάνουμε κριτική. Ξαναλέω, υπάρχουν έργα που άλλαξαν το Ηράκλειο και πραγματικά χαιρόμαστε οι Ηρακλειώτες στην πόλη μας. Το θέμα είναι τι κάνετε τώρα εσείς. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να πούμε ποιος τα έκανε και κοιτάζοντας τον Ηρακλειώτη κατάματα να του πω τα έργα αυτά δεν είναι έργα του Γιάννη του Κουράκη. Θα σας απαντήσω Γιάννης ο Κουράκης. Βεβαίως. Είμαι στη διάθεσή του να μπούμε σε διάλογο για τα μεγάλα έργα που άλλαξαν το Ηράκλειο και πιστεύω ότι θα συμφωνήσει γιατί τα στοιχεία είναι αδιάψευστα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε ακόμα 5 λεπτά και θα ήθελα να εξηγήσετε στον τηλεθεατή μας και υποψήφιο ψηφοφόρο σας, έτσι επιγραμματικά, γιατί πριν από λίγο σταμάτησαμε στο 3. Τι θέλετε να αλλάξετε. Γιατί πρέπει να ψηφίσει Πέτρο Ινιωτάκη ή το συνδυασμό σας. Γενικότερα. Μου είπατε όμως, σε όλα όσα είπατε μέχρι τώρα, τη συμμετοχή του Δημότη. Βεβαίως. Την τονίζετε συνεχώς. Βεβαίως. Και σας ευχαριστώ κύριε Χιντηράκη που το επισημαίνετε, γιατί για μας αυτό είναι θεμέλιος λίθος στην πολιτική μας. Και ο Βασίλης ο Λαμπρινός το στηρίζει, το τονίζει σε κάθε ομιλία. Δεν θα πετύχουμε τίποτα εάν δεν έχουμε συμμετοχικές διαδικασίες, εάν δεν έχουμε τη συμμετοχή του πολίτη. Εμείς θέλουμε τον πολίτη να είναι δίπλα μας. Δεν θέλουμε να είμαστε εμείς μπροστά και να απέχει παρασάγκας ο πολίτης. Θέλουμε να τον πείσουμε, γι' αυτό θα μπούμε σε διαβούλευση μαζί του, γι' αυτό θα συναποφασίσουμε, θα καταγράψουμε και θα αναδείξουμε τις προτεραιότητες και μαζί θα υλοποιήσουμε. Εάν δεν το καταφέρουμε, πιστέψτε με, δεν θα κάνουμε τίποτα και εμείς. Και η δικιά μας Δημοτική Αρχή. Αυτό είναι για μας μια πρόκληση και ένα μεγάλο στίχημα. Αυτή λοιπόν η διαφορετική φιλοσοφία είναι ένα πρώτο δείγμα γραφής, γιατί οι πολίτες του Ηρακλείου θα πρέπει να ψηφίσουν δύναμη πολιτών. Αν οι ίδιοι οι πολίτες, και το λέω τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμένα, εάν οποιοδήποτε πολίτης με ακούει και τον κοιτάζω σήμερα από τη δικιά σας εκπομπή κύριε Χιντηράκη στα μάτια, δεν θέλει να μπει στη λογική, να αλλάξει ο ίδιος τις συνήθειες, τις λάθος νοοτροπίες, αν θέλετε να παραμείνει στον καναπέ και να περιμένουμε από το Δήμαρχο ή το Δημοτικό Σύμβουλο Πέτρο Ινιωτάκη να αντιμετωπίσει, να λύσει, εγώ δεν θέλω ούτε να με ψηφίσει ούτε να με στήριξει. Δεν θέλω να γίνω Δημοτικός Σύμβουλος όταν δεν θα έχουμε τη συμμετοχή και τη στήριξη των πολιτών και της κοινωνίας για να πάμε ένα βήμα μπροστά, για να κατοχυρώσουμε και να κατακτήσουμε μαζί, ξαναλέω, μια πόλη οραματική και την πόλη του μέλλοντος όπως το θέλουμε όμως κύριε Χιντηράκη. Αυτό είναι λοιπόν μια ειδοποιώς διαφορά. Δεν θέλουμε δηλαδή με λίγα λόγια να ασκήσουμε εξουσία. Θέλουμε να δημιουργήσουμε και να συνδιαμορφώσουμε με τους πολίτες. Αυτός είναι ένας βασικότατος λόγος για τον οποίο πιστεύω ότι πρέπει να στηρίξουν τη δύναμη πολιτών οι πολίτες. Ο δεύτερος λόγος είναι το ίδιο το ψηφοδέλτιο, η ίδια η συγκρότηση. Νέοι άνθρωποι, νέες ηλικίες, νέα παιδιά, οι παραγωγικές ηλικίες, άνθρωποι όριμοι, άνθρωποι καταξιωμένοι, επαγγελματίες στους χώρους τους. Το 95% κύριε Χιντηράκη από τα 220 παιδιά που συμμετέχουν και φίλους συναγωνιστές συμπολίτες στο ψηφοδέλτιό μας συμμετέχουν για πρώτη φορά στα κοινά. Δηλαδή αν εξαιρέσετε εμένα, τον Γρηγόρη τον Πασπάλη και τον Βασίλη τον Λαμπρινό, θα ψάξουμε πραγματικά με μεγεθυντικό φακό να βρούμε ανθρώπους που έχουν ξαναμπεί στην πολιτική ή στο συνδικαλισμό ή στην αυτοδιοίκηση και δεν θα τον βρούμε. Και καλό και κακό. Και καλό γιατί και κακό. Η εμπειρία. Η εμπειρία υπάρχει. Γιατί? Και αυτό είναι το βασικό στοιχείο του συνδυασμού μας. Έχουμε ανθρώπους τεχνοκράτες. Μάλιστα. Έχουμε ανθρώπους που έχουν γνώση, που έχουν εμπειρία. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό στοιχείο. 15 τεχνικοί, μηχανικοί, τεχνολόγοι, ειδικοί επιστήμονες συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο. Ξέρετε πώς είναι στο ψηφοδέλτιο του Γιάννη του Κουράκη? Θα σας πω κάτι εγώ τώρα όμως. 2. Θα σας πω κάτι όμως εδώ. Πείτε μου πώς θα κάνει τεχνικό έργο ο Γιάννης ο Κουράκης την επόμενη μέρα με 2 τεχνικούς. Θα σας πω κάτι. Πείτε μου. Κάθε δήμαρχος όταν βγαίνει κοιτάζει την επομένη αυτούς που βγήκαν και τραβάει τα μαλλιά του. Και λέει, εγώ έβαλα στο ψηφοδέλτιο μου, εσείς δεν τους ψήφισατε.
Θα δούμε λοιπόν και στη συνέχεια πόσους από αυτούς θα βγάλει ο Ηρακλειώτης. Γιατί συνήθως δεν ενημερώνεται για τα πρόσωπα. Βλέπετε λοιπόν. Το συμπέθερο, το σύνδιο, το φίλο, το από εδώ από εκεί. Και δεν βγαίνουν οι καλύτεροι. Συμφωνώ, κύριε Χιντηράκη. Εδώ είναι το θέμα. Λέτε λοιπόν ακριβώς το ίδιο πράγμα με αυτό το οποίο είπα εγώ με διαφορετικά λόγια. Ότι εγώ θέλω συμμέτοχους. Εγώ θέλω απόψε να με κρίνει ο Ηρακλειώτης. Εάν τον έπεισα, εάν πιστεύει από τη διαδρομή μου και την πορεία μου, από τις ικανότητες, από τις γνώσεις μου, ότι μπορώ να τον εκπροσωπήσω και να συνδιαμορφώσει μαζί μου την επόμενη μέρα του Ηρακλείου, να έρθει και να ψηφίσει Πέτρο Νιωτάκη και Δύναμη Πολιτών ή οποιοδήποτε εκλεκτό συναγωνιστή που έχουμε στο ψηφοδέλτιο. Εάν δεν θέλει και θέλει να είναι θεατής και να παρακολουθήσει από τον καναπέ του, το είπα ο ίδιος, εγώ δεν θέλω την ψήφο, δεν θέλω να εκλεγώ. Δεν θέλω να εκλεγώ και να είναι απόν η κοινωνία και ο πολίτης. Θέλω να είμαι μαζί με την κοινωνία και μαζί με τους πολίτες και να τους εκφράζω μέσα από τη διαδρομή, τη γνώση και την παρουσία όλων αυτών των χρόνων. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύω ότι θα εκλεγούν οι καλύτεροι. Γιατί η πρότασή μας είναι μια πρόταση η οποία δείχνει στον πολίτη ανάγλυφα ότι χρειαζόμαστε και την εμπειρία και τη γνώση και την ικανότητα και το νεανικό πάθος το οποίο έχει το ψηφοδέλτιό μας. Από εκεί θα γίνει ένα μείγμα και η ομάδα η οποία θα προκύψει σαν δημοτική αρχή, πιστέψτε με, θα είναι μια δημοτική ομάδα που θα σας εκπροσωπήσει, κύριε Χιντηράκη, επάξια. Δεν ξέρω αν υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να διαφωνήσει σε αυτό που είπατε όλα. Το θέμα είναι ότι κάθε συνδυασμός που κερδίζει ή που πρόκειται να κερδίσει κάνει και ένα απολογισμό αργότερα και πάντα βρίσκουμε λιγότερα γιατί οι δυσκολίες που παρουσιάζονται στη συνέχεια τις ξέρετε καλύτερα από μένα. Είναι πάρα πολλές. Πάντα το έλεγα αυτό. Ναι. Γιατί μου λέτε, κύριε Νιωτάκη, τα λέτε ωραία, αλλά βεβαίως να μας κρίνετε στο έργο μας. Γιατί όλους μας κρίνει η διαδρομή μας, το έργο και η παρουσία μας. Εγώ αυτό που ζητώ σήμερα από τους Ηρακλειώτες, να μας δώσουν την ευκαιρία να μας εμπιστευτούν. Ξέρω πόσο δύσκολο είναι να αλλάζεις. Και μάλιστα να αλλάξεις κατά γενική ομολογία ένα δήμαρχο που έχει πετύχει. Καταλαβαίνω αυτή τη στιγμή την ανασφάλεια του Ηρακλειώτη όταν έχει απέναντι του μια δημοτική αρχή η οποία εκπέμπει ένα δυναμισμό και βλέπει ένα καινούριο σχήμα το οποίο σας είπα ότι έχει αρκετές καινοτομίες. Ναι. Δεν έχουμε πολιτικά κόμματα από πίσω μας. 3 άνθρωποι το ξεκίνησαν. Έγινε μια συνομάδωση από επαγγελματίες οι οποίοι δεν έχουν πολιτικές παρακαταθήκες. Κάτι καινούριο γεννιέται εδώ, κύριε Χιντηράκη. Νομίζω το νιώθει όλο το Ηράκλειο, το νιώθει όλη η Κρήτη, το νιώθει όλη η Ελλάδα. Αυτό το πείραμα ας του δώσουμε την ευκαιρία να πετύχει και να είστε κι εσείς και εγώ και όλοι οι Ηρακλειώτες οι πιο αυστηροί κριτές την επόμενη μέρα. Πιστέψτε με, θα κερδίσουμε όλοι. Κύριε Νιωτάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απόψε είστε πολύ παραστατικός και στο λόγο και στις κινήσεις, άρα πιστεύετε αυτά που λέτε. Σας ευχαριστώ, κύριε Χιντηράκη, γιατί πάντα μαζί σας και στο κανάλι σας έχω την ευκαιρία να δείξω την ανθρώπινη πλευρά μου. Νομίζω ότι δίνεται δυνατότητα σε νέους ανθρώπους να εκφραστούν και να τους γνωρίσουν οι Ηρακλειώτες. Κύριε Νιωτάκη, εγώ θα ευχηθώ καλή επιτυχία. Άνθρωποι σαν και εσάς πρέπει να είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είπα και πριν από λίγο στον κύριο Δροσίτη ότι έχω μια διάθεση και παρακολουθώ τα Δημοτικά Συμβούλια. Δεν είναι ιδιαίτερα ελκυστικά η όλη διαδικασία για τον πολίτη. Θα ήταν ωραίο σε κάθε Δημοτικό Συμβούλιο να ήταν 50-100 ανθρώποι από κάτω. Πιστεύω αυτή τη φορά πραγματικά αυτό που κάνατε σαν έκκληση πριν από λίγο on camera που λέμε τώρα εμείς, δηλαδή να εκλεγούν οι καλύτεροι. Γιατί? Για να παράγεται καλύτερο έργο. Είτε συμπολίτευση είτε αντιπολίτευση, αν υπάρχουν ικανοί άνθρωποι, γίνεται καλύτερη δουλειά. Έτσι ακριβώς. Να ευχηθώ. Η Ελλάδα έχει ανάγκη τους ικανότερους. Ναι. Και μέσα στην κρίση αξιών, πέρα από την οικονομική που περνάμε αυτή τη στιγμή, είναι ανάγκη λοιπόν να κάνει η έκκληση αυτή να γίνει. Να διαλέξουν τους καλύτερους. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να γίνουμε αριστοτελικοί, κύριε Χιντηράκη, με την έννοια του άριστο. Ήρθε η ώρα να βγουν οι άριστοι μπροστά. Η κρίση δεν αντιμετωπίζεται αλλιώς. Ας το δούμε σε λίγες μέρες. Να είστε καλά, καλή υπομονή, καλή επιτυχία σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη ζεστή και ανθρώπινη συζήτηση που είχαμε. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Αύριο την ίδια ώρα θα είμαστε και πάλι μαζί. Γεια σας.